Καλώς ήρθατε στο Tarot-Pod, το podcast του Ταρωτόμαντικές Τέχνες. Στις σκοτεινές ιστορίες του Tarot-Pod δεν αφηγούμαστε απλώς εγκλήματα. Δεν κυνηγάμε σοκ, ούτε εύκολες απαντήσεις. Εδώ εξερευνούμε τη σκοτεινή πλευρά του ανθρώπου, τα σημεία όπου η λογική υποχωρεί, όπου η πίστη γίνεται όπλο, όπου η ανάγκη μετατρέπεται σε αιμονή και όπου το μυαλό αρχίζει να δικαιολογεί το αδιανόητο. Κάθε σκοτεινή ιστορία είναι μία υπενθύμηση. Το κακό δεν εμφανίζεται πάντα ως τέρας. Συχνά έχει ανθρώπινο πρόσωπο, φωνή ήρεμη και επιχειρήματα που μοιάζουν λογικά. Οι σκοτεινές ιστορίες του Tarot-Pod δεν είναι επεισόδια για να φοβηθείς. Είναι αφηγήσεις για να καταλάβεις. Φωνικά χωρίς απάντηση. Όταν η αλήθεια δεν βρέθηκε ποτέ. Υπάρχουν εγκλήματα που λύνονται και υπάρχουν κι άλλα που δεν κλείνουν ποτέ. Όχι επειδή δεν υπήρξαν έρευνες, όχι επειδή δεν υπήρξαν ύποπτοι, αλλά επειδή κάτι χάθηκε για πάντα μέσα στο σκοτάδι. Σύμφωνα με στατιστικά στοιχεία, περίπου 1 στις 3 ανθρωποκτονίες παγκοσμίως παραμένει ανεξιχνίαστη. Κάποιες από αυτές όμως δεν ξεχάστηκαν. Έγιναν σύμβολα, υποθέσεις που πέρασαν από γενιά σε γενιά σαν ψίθυρος, σαν προειδοποίηση ότι η αλήθεια δεν είναι πάντα δεδομένη. Το 1980, στο Ελ Σαλβαδόρ, ο Αρχιεπίσκοπος Όσκαρ Ρομέρο δολοφονείται την ώρα που τελεί λειτουργία. Είχε μιλήσει ανοιχτά κατά της κρατικής βίας και των παραβιάσεων ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Όλοι γνωρίζουν ποιοι ενοχλήθηκαν. Κανείς δεν τιμωρήθηκε. Η υπόθεση παραμένει ανοιχτή όχι μόνο ως ποινικός φάκελος, αλλά ως ιστορικό τραύμα. Λίγα χρόνια αργότερα, στη Σουηδία, ο πρωθυπουργός Ούλοφ Πάλμε πέφτει νεκρός επιστρέφοντας από τον κινηματογράφο. Χωρίς σωματοφύλακες, χωρίς προειδοποίηση. Δεκαετίες ερευνών, θεωριών και υπόπτων δεν έφεραν οριστική απάντηση. Ένας άνθρωπος με εξουσία, χαμένος μέσα σε ένα απλό δρόμο, σε μια κοινωνία που πίστευε πως ήταν ασφαλής. Στις Ηνωμένες Πολιτείες το 1957, ένα άγνωστο αγοράκι βρίσκεται νεκρό μέσα σε ένα χαρτοκιβώτιο στη Φιλαδέλφια. Το σώμα του φροντισμένο, σχεδόν τακτοποιημένο. Κάποιος το έπλυνε, κάποιος το έντυσε, κάποιος το άφησε εκεί. Κανείς όμως δεν δήλωσε ποτέ ότι το αναζητά. Παρά σύγχρονες έρευνες DNA, το παιδί στο κουτί παραμένει ανώνυμο. Και ίσως αυτό να είναι το πιο τρομακτικό, ότι κάποιος ήξερε και σιώπησε. Στο Λονδίνο της δεκαετίας του 60, ένας άγνωστος δολοφόνος που έμεινε γνωστός ως Jack the Stripper σκοτώνει γυναίκες και εξαφανίζεται. Όπως και ο αντεροβγάλτης δεκαετίες νωρίτερα, σταματά απότομα, χωρίς εξήγηση, χωρίς σύλληψη. Σαν να έκλεισε μόνος του τον κύκλο, αφήνοντας την πόλη να αναρωτιέται αν πράγματι έφυγε ή απλώς άλλαξε μορφή. Στη Νέα Ορλεάνη το 1918, ένας δολοφόνος με τσεκούρι σκοτώνει ζευγάρια μέσα στα σπίτια τους. Ο σφαγέας εξαφανίζεται αφήνοντας πίσω του φόβο και ερωτήματα. Ένας ύποπτος εντοπίζεται, αλλά δεν αποδεικνύεται ποτέ η ενοχή του. Και έτσι ο φόβος μένει μεγαλύτερος από τη δικαιοσύνη. Και ύστερα υπάρχουν οι υποθέσεις που έγιναν παγκόσμιοι μύθοι. Η Μαύρη Τάλια, η μικρή Τζον Μπένετ Ράμσι, η Λίζι Μπόρντεν, ο Zodiac Killer, ο Jack the Ripper. Υποθέσεις με εκατοντάδες υπόπτους, χιλιάδες ώρες έρευνας, δεκάδες ομολογίες. Και όμως, καμιά τελική απάντηση. Μόνο θεωρίες, βιβλία, ταινίες και μια κοινωνία που προσπαθεί να γεμίσει το κενό με εικασίες. Το κοινό στοιχείο δεν είναι η βία, είναι η απουσία κλεισίματος. Για τις οικογένειες, η ανεξιχνίαστη δολοφονία δεν τελειώνει ποτέ. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη, δεν υπάρχει τέλος. Μόνο μια επανάληψη του ίδιου ερωτήματος, ξανά και ξανά, σε κάθε επέτειο, σε κάθε νέο δημοσίευμα. Και για την κοινωνία, αυτά τα εγκλήματα γίνονται καθρέφτης. Μας θυμίζουν ότι, παρά την τεχνολογία, την επιστήμη και την πρόοδο, υπάρχουν ακόμα σκοτεινά σημεία που δεν φωτίστηκαν ποτέ. Ίσως γιατί κάποιοι δολοφόνοι ήταν τυχεροί. Ίσως γιατί κάποιοι μάρτυρες δεν μίλησαν. Ή ίσως γιατί η αλήθεια χάθηκε μαζί με το χρόνο. Ή ίσως γιατί δεν είμαστε πάντα έτοιμοι να την αντικρίσουμε. Και το ερώτημα που μένει χρόνια μετά δεν είναι μόνο ποιος σκότωσε.
είναι κάτι πιο ανησυχητικό. Πόσα από αυτά τα εγκλήματα θα είχαν λυθεί αν κάποιος είχε σπάσει τη σιωπή τη σωστή στιγμή? Σε αυτά τα επεισόδια βλέπουμε τη σκοτεινή πλευρά του ανθρώπου, όχι ως εξαίρεση, αλλά ως δυνατότητα. Εκεί όπου το ανθρώπινο μυαλό συναντά το απόλυτο κακό, όχι πάντα μέσα από βία, αλλά μέσα από ιδέες, σιωπές, δικαιολογίες και επιλογές. Γιατί το κακό σπάνια εμφανίζεται απότομα. Συνήθως χτίζεται, σκέψη τη σκέψη, όριο το όριο, μέχρι να μοιάζει φυσιολογικό. Και ίσως αυτό είναι το πιο ανησυχητικό στοιχείο απ' όλα. Ταρωτόμαντικές τέχνες, tarotot.gr. Η μελλοντολογία στη νέα εποχή. Ακολουθήστε μας στο Spotify, στα Apple Podcast και στο YouTube.